Γεια σας, καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε? Πριν σας δείξω τι φανταστική γραβιερόπιτα θα κάνουμε του 5 λεπτού, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Θέλω πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook, η τρελοκουζίνα της Βασούλας. Με βρίσκετε κάθε μέρα εκεί και πολύ αγαπησιάρικα, και να κάνετε στο Instagram και στο Twitter follow Βάσιας Crazy Kitchen. Είναι μπουκιά και συγχώριο, είναι καταπληκτική. Ελπίζω θα αρέσει σε όλους, και όποιος δεν τρώει τη φέτα θα τρώει τα τυριά που λιώνουνε. Και τι θέλουμε? Θέλουμε γάλα, σπορέλαιο, αλεύρι. Εδώ πέρα έχω κεφαλογραβιέρα πικάντικη και ρεγκάτο, σόδα αναψυκτικό. Σας το δείχνω, όποια μάρκα θέλετε, αλλά σόδα αναψυκτικό για να μην μπερδεύεστε. Εδώ πέρα είναι το υλικό έκπληξη που αγαπάω σε αυτήν τη γραβιερόπιτα. Και αυγά. Πάμε όλα μαζί να τα βάλουμε σε ένα μπολ με ένα γδάρτι, να ενώσουμε τα υλικά μας και είναι έτοιμη. Αφού χτύπησα τα αυγά μου με το μιξεράκι μου ή σε φραπιέρα ό,τι έχετε, βάζουμε όλα τα υλικά. Θα βάλουμε το σπορέλαιό μας. Παιδιά, βάζω σπορέλαιο, αραβοστέλαιο ή καλαμποκέλαιο, γιατί γίνεται πιο ελαφριά η γραβιερόπιτα. Γενικά η πίτα στο γάλα μας. Είναι στο τσακ μπαμ, είναι η πιο ωραία πίτα γραβιερόπιτα που έχετε φάει. Το μαγικό υλικό της σόδα μας, για να φουσκώσει και να είναι αφράτη. Ξέρετε ότι κάνω πολλές συνταγές με σόδα, εδώ και χρόνια στη σελίδα μου. Πιπεράκι, το θέλει οπωσδήποτε. Και τώρα εδώ θα κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα και θα προσθέσω το τυράκι μου. Εγώ έχω κεφαλογραβιέρα πικάντικη και ρεγκάτο. Και το αλευράκι μας είναι έτοιμη. Θα μπει στο ταψάκι και θα πάει για ψήσιμο. Εγώ από πάνω θα πασπαλίσω με μπόλικο σουσαμάκι, παιδιά. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Και τι κάνουμε τώρα? Ρίχνουμε το τυρί μας, την κεφαλογραβιέρα και το ρεγκάτο. Δοσολογίες στα πάντα θα είναι κάτω στο κουτί περιγραφής και στην καρτέλα που μας κάνει ο Δημήτρης, κάτω από τον τίτλο του βίντεο. Ανακατεύουμε πολύ καλά και εδώ πέρα. Και θα βάλω και το αλευράκι μου. Αυτή, παιδιά, ήταν όχι 5 λεπτό, 3 λεπτό. Θα βουτυρώσω ένα πυρεξάκι, ένα ταψάκι, ό,τι έχετε, για να βάλουμε μέσα τη γραβιερόπιτά μας. Ανακατεύουμε καλά, ούτε καν μίξερ δεν θέλουμε. Πολύ καλό ανακάτεμα, μέχρι να πάρει όλο το αλεύρι μας. Τρελοκουζινάκια μου, την έψησα 40 λεπτά στους 180 στον αέρα. Είναι ακριβώς το ψήσιμο. Τώρα θα κόψω κομμάτι να έρθω να σας κεράσω. Γραβιερόπιτα σουφλέ της Βασούλας. Γραβιερόπιτα σε 1 λεπτό, λιώνει στο στόμα. Θέλω να τη φτιάξετε όλοι, να με γεμίσετε με σχόλια από κάτω. Πολλά like αν σας άρεσε αυτή η συνταγή, η έξυπνη, εύκολη, γρήγορη. Και θέλω οπωσδήποτε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, γιατί είναι δωρεάν και με βοηθάτε να γίνομαι καλύτερη. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγή. Φιλάκια πολλά.